γνωρίσεις τα πολλά βιντεάκια που έχουμε ανεβάσει της ανάβασης. Λοιπόν, θα κάνουμε μια βολτίτσα σήμερα στο δασικό χωριό, θα πάμε. Πάμε να βρούμε χιόνια. Γιατί στην Ξάνθη, όπως βλέπουμε, δεν είναι άσπρη μέρα, δεν βλέπουμε. Στην Ξάνθη έχει βροχή. Μόνο σαπίλα και βροχή και αέρα. Αν θα πέσει η θερμοκρασία, κάτι μπορεί να γίνει και μέσα Ας στην πόλη. ελπίσουμε τώρα να μην φυσάει εκεί πέρα. Να πετύχουμε λίγο μέρα, όπως ελπίζουμε, λίγο έστω, γιατί ήδη η ώρα είναι περασμένη. Ωραία, οπότε ανεβαίνουμε. Θα δείτε και στα επόμενα πλάνα λίγο τα παιδιά, να δούμε λίγο τα τζιπ, τα αμάξια και γενικά λίγο να δούμε το οργανωμένο το έγκλημα εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται και βλέπουμε. Στα πόσα μετρέπες του Βαγγέλη είμαστε? 670 τώρα φτάνουμε. 670. Φτάνουμε γιατί δεν ήθελα να πω πόσο έλεγε ακριβώς το υψόμετρο. Όχι, εντάξει. Το φαίνεται και στην κάμερα κανονικά. Ελπίζω. Ναι. 650 και ήδη ρίχνει αρκετό, μπορώ να πω. Από χθες ρίχνει, αν δεν κάνω λάθος, Ναι, ναι, από χθες. Χθες το βράδυ νομίζω ξεκίνησε. 5,5 ώρα έχει χανίσει πάνω. Τα απόγευμα. Ναι. Τι ώρα? Ναι, όντως, ναι. 5,5 ώρα με στείλανε βιντεάκι και είδα και μετά 7 η ώρα πήρα τηλέφωνο να δω τι και πώς. 7 η ώρα έχει σταματήσει, αλλά μετά το βράδυ ξαναξεκίνησε. Φίλε, είναι άρρωστο το τοπίο. Έχει πέσει και το σύννεφο, είναι ομίχλη. Απέναντι θα τα δείτε λίγο πιο μετά. Ανέβουμε κι άλλο και επειδή το πολύ τζίπινγκ εδώ πέρα ανοίγει την όρεξη, έχουμε τον Βαγγέλη εδώ εξοπλίστηκε. Άλλοι παίρνουν λάστιχα, άλλοι παίρνουν εδώ αλυσίδες. Ο Βαγγέλης εδώ πήρε. Σουλτικό. Γατσούλα, από γατσούλα. Μετά τη δουλειά τι να κάνεις, ληστικός. Καρφί, είναι αλήθεια ότι έφυγε καρφί. Ναι, Ληστικός δεν γίνεται. Το δίνω, δεν μπορεί να οδηγήσει ληστικός. Θέλει λίγο τώρα να τραβήξει κουπί εκεί πέρα πάνω. Να ανεβάσουμε λίγο θερμοκρασία, πώς θα γίνει δηλαδή. Ωραία. Προχωράμε. Ναι ρε, και με ασφάλτινα λάστιχα, τι τρέλα έχει, μπράβο του πάντως. Το θυμάσαι πέρσι που έκανε με το σερτάκι πάνω από τη φιλιά βόλτα, τέτοιο τρέξιμο. Ναι. Λίγο αυτό που έκανες. Γιατί κάρφωσα τώρα σπίτι. Πάμε στο βιτάρα. Βρε, δεν το φοβούμαστε, αλλά τέτοιο πάγος, κατόλογο. Ο πάγος είναι. Όπα, εδώ τι έχουμε εδώ. Τι έγινε Ένας τώρα τώρα εδώ. Δεν νομίζω να έχει κολλήσει ο άνθρωπος. Γεια σας ρε. Αφού δεν είδαμε και με το ποδήλατο πάλι καλά. Σήμερα όλη Ξάνθη ανέβηκε πάνω στο δασικό, ρε φίλε. Τι θα κάνει ρε φίλε, δεν θα ανέβει. Έχει τόσο χιόνι, λογικό. Χιόνι. Ναι. Γιατί ρε φίλε. Δεν είναι πολύ. Πού θες Βαγγέλη πάμε στο Ροβανιέμι, θες να σε πάμε? Πού θες να σε πάμε? Περίμενα ότι θα έχει πολύ πιο πολύ. Εντάξει ρε φίλε, πόσο ακόμα? Ασπρίσαν όλα, αλλά αυτό περίμενα να έχει πολύ πιο πολύ. Έχει μεγαλώσει η Νορβηγία αυτός, γι' αυτό. Όχι ρε φίλε. Εκεί πέρα έχει μάθει. Πέρσι πρωτού άλλαξε την προηγούμενη φορά που ανέβηκα πάνω. Στο τέρμα πάνω που φτάσαμε, που σταματήσαμε, το χιόνι ρε φίλε ήταν μέχρι τον Αστράγαλο. Εντάξει. Αλλά θα μου πεις εκεί πέρα είμαστε. Τώρα εδώ είναι και δρόμος. Τώρα που πας σε απάτα κομμάτια πιστεύω θα έχει πιο πολύ χιόνι. Μπορεί. Θα είναι πιο. Είναι, γιατί τώρα σκέψου εδώ πέρα είμαστε στα 1320. Εκεί πέρα εγώ που λέω που πήγαμε και ήταν μέχρι τον Αστράγαλο ήταν 1500. Ναι. Τώρα Βαγγέλη εδώ ξέρεις τελεία, φωτιά, πέταλο, φασόλια και μετά κλανίδι μέχρι την καθαρά Δευτέρα. Τώρα έχουμε φτάσει από τα Λικάρια. Όλα καλά. Όλα καλά παιδιά! Όλα καλά, λέει χρόνια πολλά λες. Για κοιτάξτε λίγο. Κάτω είναι παγωμένο. Εδώ. Άμα δεν μπορείς γύρνα. Αυτός μάλλον τώρα έχει γλιστρήσει. Τώρα δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Δεν έχει αλυσίδες τώρα. Ηλεκτρικό είναι αυτό εδώ ρε φίλε. Τετρακίνητο πρέπει να είναι, αλλά μέχρι εκεί. Πριν από 2 λεπτά, μόλις ανεβαίναμε εδώ σε αυτόν τον καιρό που έχει, εδώ που γίνεται πανικός, όλα πάγος, χιόνια, χαμός, ο άλλος κατέβαινε με το μηχανάκι. Το πρόλαβες. Δεν τον προλαβαίνε. Κατέβαινε με το μηχανάκι, παιδιά. Δηλαδή τώρα μιλάμε ότι ήμουν είναι τρελός. Μπορεί να ανέβει και το πρωί αυτός και να βρει και χιόνια τώρα. Πώς θα κατέβει τώρα αυτός ρε φίλε, πώς θα πατήσει φρένο? Φτάσει στη Βουλγαρία αυτός θα πατήσει φρένο τώρα από την πρώτη φορά που έχει. Φίλε, σφινωμένη τερόπτα έχει. Τέλος πάντων, προχωράμε. Εδώ πάντως γίνεται. Λοιπόν, έχουμε φτάσει εδώ δασικό. Όπα! Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλά, καλά, εσύ. Τι λέει, καλά. Πόμπα. Εδώ όλοι πάνω, Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Εδώ
Εδώ ακόμα κάνουμε τα καλή χρονιά και τα σουνού. Όλοι έχουν ανέβει εδώ πέρα. Έχει αρκετό κρύο. Λίγο να σας δείξω και εδώ πέρα λίγο το μέρος. Ρίχνει ακόμα. Εδώ πέρα τώρα ξεφουσκώνουμε τα λάστιχα για να πατάμε πιο καλά στο χιόνι. Πάτε μια φύτα παιδιά εδώ και... Όχι, φούτη να πάτεις δεν παθαίνεις, απλά να πατάς πιο καλά ρε φίλε. Γιατί εντάξει, και αυτός εδώ φοράει και λάστιχα 50-50, να είναι πιο safe. Προχωράμε λίγο κατά πάνω με τα πόδια. Έχει τρομερό κρύο. Θολώνω και τα γελιά μου. Κάποια παιδιά έχουν κολλήσει τώρα εδώ πέρα. Δεν μπορούν να ανέβουνε. Ψυχό δεν μπορεί να ανέβει το παιδί. Εκεί πέρα τα παιδιά έχουν κολλήσει. Έχει πολύ χιόνι είναι η αλήθεια. Είναι ζώρικο. Πάμε λίγο να βοηθήσουμε.